κυρία Μάρα μου. Τι κάνετε? Εγώ είμαι πολύ καλά. Προσέξτε, μην καείτε εδώ, γιατί εγώ με την κουζίνα δεν το έχω. Λοιπόν, σήμερα θα ευχαριστηθείτε Δεσποινής Εκατερίνη Σμυρνέικη κουλτούρα. Θα κάνουμε το δείπνο του Σουλτάνου. Για πολύ ερωτικό πάθος στο κρεβάτι. Ήταν στο τετράδιο της Κατίνας γραμμένο και το έλεγε η Σμυρίν Σεκερμενκλή. Ναι. Και γινόταν αυτό για να έχεις πολύ ερωτικό πάθος στο κρεβάτι. Δηλαδή, αν μια κυρία το φτιάξει τον σύντροφό της, αυτός θα θέλει συνέχεια έρωτα και αυτά και πάθη και. Συνέχεια δεν θα είναι σταμάτητες. Λοιπόν, το μυστικό είναι αυτό. Το μυστικό είναι αυτό που είναι τα μήλι το νερό. Τα μήλι το νερό το μαζεύανε νύχτα και εγώ πήγα πάνω στον Παρνασσό, σκοτώθηκα κιόλας για να κατέβω στο Ριάκι, γιατί από Ριάκι που τη νύχτα τρέχει και έχει μάθει να ακούει τα ειδόνια και οι πιο εφάνταστοι βλέπουν. Αν ανοίξω τη βρύση και βάλω λίγο νερό. Όχι, θα πρέπει να πας στο βουνό. Ναι. Και το γυρίζανε στο σπίτι αμίλητες, χωρίς να μιλήσουν καθόλου και το βάζαν στα εικονίσματα. Έτσι μαζεύανε το αμίλητο νερό. Έτσι λέει. Είπε η κυρία Μάρα από Ριάκι στο βουνό. Υπάρχει στο βουνό πηγή, ριάκια, πάρα πολλά. Ακούστε, Δεσποινή, στη δικιά μου την κουζίνα, τρίχες και μπούκλες και αυτά δεν τρέχουν. Λοιπόν. Και εδώ η Κατερίνα μας είναι πολύ καθαρή, αλλά καταλαβαίνετε. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά θα πρέπει. Διαλέχτε κι εσείς τι θέλετε. Απλά έχει φύγει η κομμωτριά μου και θα δυσκολευτούμε λίγο, οπότε αφήστε. Σας έχω διάφορα μοντελάκια. Ας βάλω ένα από πάνω. Πάρε ένα φακιόλι. Οι άντρες παντρεύονται νοικοκυροκόριτσα. Ρε τη ζώπου και έχω και όγκο, αυτό σήμερα θα χαλάσει. Λοιπόν, στην κατσαρόλα μέσα. Φωνάξτε μια κοπέλα να κατέβει μετά κάτω. Μαϊμουζέλ. Ναι. Αχ, καλή, τι ωραία που είσαι. Πάμε να δούμε τα υλικά που θα χρειαστούμε. Τα υλικά. Εύκολο. Ρύζι, ζάχαρη. Ναι. Και γάλα. Στην κατσαρόλα μέσα ρίχνουμε μία το κούπα γάλα. Μία κούπα ρύζι Καρολίνα, μία κούπα ζάχαρη και 2 κούπες αμίλητο νερό. Προσοχή, από Ριάκι θα το πάρετε το αμίλητο νερό και στην επιστροφή δεν θα μιλάτε καθόλου. Και νύχτα. Και σου πάει 3 και 1, γιατί είναι το βουνό, είναι σκέρι το βράδυ. Και όταν χτυπήσει 12 η ώρα. Εδώ πάνω, 12 η ώρα, έτσι λέει η παράδοση, τι να κάνουμε. Μπάρνη θα πάω. Λοιπόν. Θα πάμε μια φίλη μου, αλλά να μην μιλάμε στην επιστροφή με τη φίλη μου. Μούγκα. Και εμένα ο άντρας μου λέει, τι θα κάνουμε, λέει, με τον τυπογράφο που θέλει. Καθόλου, μούγκα. Δεν μπορούσα να δούμε τώρα πώς γίνεται. Αφού ρίξουμε λοιπόν το γάλα, το νερό και τη ζάχαρη, το νερό από τη βρύση, γιατί αυτό είναι το αμίλητο. Το από τη βρύση, ναι. Αμίλητο, ναι. Ανοίγουμε το αμίλητο νερό. Πρόσεχε όμως. Ναι. Από την ώρα που θα σηκώσω το καπάκι, δεν μπορεί να μιλήσει κανείς. Το αμίλητο νερό, εκπομπή, ξεεκπομπή, αυτή είναι κατίνα. Από την ώρα που θα ανοίξω το καπάκι, το αμίλητο νερό έχει μάθει να ακούει τους ήχους του δάσους και τα ειδόνια να τραγουδούν. Εάν θέλεις να επικοινωνήσεις μαζί μου, θα κάνουμε ή παντομήμα ή με νοήματα δηλαδή, θα μου το τραγουδήσεις. Εντάξει, πάμε να ανοίξουμε το καπάκι. Εκεί, στα αμίλητο νερό. Ανοίξτε το καπάκι. 3, 2, 1. Να ανακατέψουμε με την κουτάλα. Μπρος, πάρ' την κουτάλα και έλα εδώ και ανακάτευε καλά, πολύ καλά, να δέσεις το γλυκό σου. Τι ωραία, τι καλά. Ρίξε λίγο ρύζι από αυτό. Εσείς τίποτα δεν θα κάνετε. Και κάθε κόκκο στο νερό, νερό, νερό. Κόκκο, στα μήλι το νερό. Θα δένει το όνειρό σου. Κι αν έρθουν μαύρες σκέψεις, πες τη λέξη συλλημνής. Συλλημνής. Και κάθε κόκκο που θα ρίχνεις θα σκεφτείς πως η αγκαλιά σου είναι γεμάτη από φιλιά και από έρωτα χορτάτη. Κλείς τα μάτια κι άσε το μυαλό να ταξιδεύει στο χώρο του έρωτα τις νύχτες. Σε ένα σπίτι ζεις εσύ κι αυτός και ένας ήλιος λαμπερός φωτίζει τις καρδιές σας. Μα μην
το παρακάνουμε και είναι πρωινό. Ας το σκεπάσουμε το μαγικό νερό. Και ο γαμπρός που θα το φάει θα σκεφτεί μόνο σ' έναν κοντά του. Τι ωραία, κυρία Μάρα. Μιλάμε τώρα, είναι σκεπασμένο, μπορεί. Α, τώρα μπορούμε να μιλήσουμε. Να σας πω, κυρία Μάρα μου. Ρε Κατερίνα, ξεχάσαμε να ανάψουμε το μάτι. Εντάξει, τώρα είναι από πριν, δεν πειράζει. Θα μας το φτιάξουν εδώ τα παιδιά. Ερώτηση, κυρία Μάρα μου, κάτι σημαντικό. Αυτό ποιος το φάει μετά, πώς θα τον ψήσει, ποιος θα, μια τηλεθεάτρια, θα ψήσει τον σύντροφό της να φάει αυτό. Τρώγεται. Φαντάσου, λέει. Άκου Ναι. τώρα τι ρωτάς. Το κλειπά, Αγία μου, ακούγει αυτό. Α, δεν κάνει, ακούει τα μήλι το νερό. Ναι. Ωραία. Είχα κάνει και χθες με λίγο, μου πέσε λίγο πλαδαρό και το τέλος της συνταγής. Θα δοκιμάσεις. Θα δοκιμάσεις. Όχι. Γιατί? Όχι. Στο τέλος της συνταγής. Συγγνώμη, εγώ τώρα δεν πάω να το δώσω. Έλα μόνη σου, ο αν το δώσει θα θέλει εμένα. Πρέπει να το δώσω μόνο στον σύντροφό μου. Θα σε βλέπει μέρα νύχτα στον όνειρο. Αλλά αυτό δεν θα πιάσει. Το αμήλυτο νερό, κυρά μου, θα πρέπει να το μαζέψει μόνη σου. Έλα, πάρε ένα βυσσινάκι και βάλ το μέσα στο κέντρο. Ένα να πάρω μόνο. Ναι. Και πες από μέσα σου. Ναι. Καλοφάγωτος, καλοφάγωτος. Έτσι. Φαντάσου λοιπόν μετά από όλη αυτή την ταλαιπωρία και όλα αυτά τα ριάκια και τα βουνά και κόκο, κάθε σκέψη κόκο, να γυρίσει αυτός και να σου πει δεν θέλω. Τι δεν θες βρε κερατά, κλείσμα θα στο κάνω μετά από τόσο κόπο. Ερώτηση. Αυτό θα το σερβίρουμε σαν επιδόρπιο. Ναι. Σαν γλυκό. Πρώτα του μαγειρεύουμε το φαΐ που του αρέσει. Ναι. Πού ξέρουμε ποιο φαΐ του αρέσει, του ρωτάμε. Ναι. Αν θέλει ένας, ας πούμε, γιουβαρλάκια, του φτιάχνεις γιουβαρλάκια. Αν άλλος θέλει πατσά, του φτιάχνεις πατσά. Ναι. Μπορεί εσένα να μη σ' αρέσει. Μετά κάνεις αυτό. Αυτό το λέγανε διαβασμένο φαΐ. Ωραία. Κάτι πολύ σημαντικό, κυρία Μάρα. Μου είπατε το αμήλυτο νερό πρέπει να το έχει να το έχει. Εγώ τώρα αυτό δεν θα πιάσει σε μένα, γιατί με το μάζεψα εγώ, θα πιάσει τον άντρα σας. Άρα οι φίλες μας πρέπει να μαζέψουν μόνο στο αμήλυτο νερό. Εννοείται. Ποτέ καμία δεν θα εμπιστευτεί κάποια άλλη να πάει να τις κάνει τις δουλειές. Και τώρα έχω να σου κάνω μία έκπληξη. Ωραία. Συνέχεια επί χρόνια σας λέω τα τετράδια της Κατίνας, τα τετράδια της Κατίνας. Ναι. Και ποτέ δεν σας έχω δείξει. Σωστά. Ήρθε η ώρα. Έχετε εδώ τα γραπτά της Κατίνας. Έχω. Τα αυθεντικά. Yes, madame. Α, τα αυθεντικά, αφού εσείς τα έχετε πια. Ποιες μου φες, βρε. Καλέ, εσείς είστε. Μα τι λέει τώρα. Εσείς τη Μάρα με Μαρίδα, τις γράψατε. Κάτσε γιατί να βάλω. Η Κατίνα ήταν θεία σας, έτσι δεν είναι. Προθιά μου ήταν. Α, πρόθεια σας. Βέβαια, αφού γεννήθηκε το 1875. Σωστά. Λοιπόν, Μάλιστα. ανοίγω και να το τετράδιο. Ωραία γράμματα έκανε η Κατίνα, Και μπούσε με πενάκι. Λοιπόν, αυτή εδώ η συνταγή. Να τη γυρίσω στην κάμερα. Ναι. Αυτή εδώ η συνταγή είναι το δίπλο του Σουλτάνου. Είναι γραμμένη στα Καραμανλίδικα. Δηλαδή. 1898 είναι το. Ναι. Αλλά αυτό είναι θησαυρό στο Φτού. Είναι γραμμένη στα Καραμανλίδικα, δηλαδή τουρκικές λέξεις με ελληνικά γράμματα. Ναι. Και έχει μέσα και ελληνικά και τα λοιπά και είναι γεμάτα μάγια. Μάγια, δεν λέμε μάγια, εννοούμε συμβουλές αυτά της Κατίνας. Όχι, θα σου πω, να ορίστε, για το έγξεμα. Κοίτα εδώ. Για το έγξεμα για το έγξεμα, για τα σπυράκια, το σπιθούρια της ακμής. Τι λέει για το σπιθούρι της ακμής, γιατί πετάω κανένα. Μαγκ σημαίνει σοφίες. Τόσα χρόνια ξέρανε πώς να κάνουν τα σπιθούρια να εξαφανίζονται. Ναι. Λοιπόν, αυτό είναι το περιβόητο τετράδιο. Για δείξτε λίγο για τα σπυράκια. Περίμενε. Τι λέει? Τώρα που το δίπλα θα πάμε στα σπυράκια, δεν πρέπει να φύγει το μυαλό μας. Άλλη φορά θα σου κάνω για το σπυράκι. Με ενδιαφέρει τώρα για το δίπλα. Είναι και δύσκολη διαδικασία τώρα. Τρέχαμε στην νύχτα το νερό. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Ναι. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Τώρα στις Μάγισσες της Μύρνης, το νούμερο 2 που βγάζετε, το δεύτερο βιβλίο σας, έχει ξεχωριστές συμβουλές της Κατίνας μέσα. Έχει πάρα πολλά από αυτά τα ευλογήματα που έκανε και μάλιστα είχε ένα το οποίο όποιος το έχει διαβάσει μέχρι τώρα, γιατί οι αναγνώστες μόνο το έχουν πάρει, το βιβλίο θα βγει τέλος του μηνός, έπαιρναν ένα τούβλο το οποίο έπρεπε ο γαμπρός, λέει, να κατουρίσει. Τι να κάνουμε, αυτή ήταν η νοοτροπία τους. Ναι, εννοείται. Και είναι μια νοοτροπία ενός λαού που δεν υπάρχει πια. Σωστά. Λοιπόν, και έπρεπε ο γαμπρός να το κατουρίσει και μετά πάλι έπεφτε τούβλο. Τώρα,
Για ποιο λόγο δεν θα σας δείξω ποτέ κάτι το οποίο να μην μπορώ να εξηγήσω και γιατί πιάνει. Ναι. Οι σκέψεις μας είναι ενέργειες και υλοποιούνται. Σκεπτόμαστε με εικόνες. Γι' αυτό σου λέει ρίξε το ρύζι, κόκο-κόκο. Κόκο-κόκο και μία σκέψη. Και μία σκέψη. Και αν κάνεις μαύρη σκέψη, λες τη λέξη άκυρο, λιμνής. Και από εκεί και πέρα, καλοφάγοντο. Μάλιστα, πολύ ωραία, κυρία Μάρα. Μου ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τι θησαυρό φέρετε σήμερα. Πολύ ενδιαφέρον. Γιατί ξέρεις, καμιά φορά λες, αλλά δεν τα κουβαλάω. Αυτά τα έχει η μάνα μου στην Καστέλα και είναι και κλειδωμένα. Εννοείται και μετά έχετε και πολύ προσεκτικά. Λοιπόν, και την παρουσίαση του βιβλίου, να σας το πω τώρα ότι σε λίγες μέρες θα την κάνουμε εδώ. Με ρωτάνε όλοι πότε θα βγει το νέο βιβλίο της κυρίας Μερμαρίδη. Τέλος του μηνός θα βγει. Πολύ ωραία. Λοιπόν, θα μπορούσα να μιλάω πολλές ώρες, αλλά με πιέζει ο χρόνος. Πρέπει να κάτσουμε στον καναπέ, γιατί έρχονται τα διλήμματα, κυρία Μάρα μου. Έχουμε και διλήμματα. Βέβαια και έχουμε και υπέροχο είναι το σημερινό δίλημμα. Λοιπόν, δεν θα τους ταΐσουμε εδώ τους οπερατέρ, διότι θα σκέφτονται εμάς μετά. Πάμε σε διαφημίσεις. Αν κάποια θέλει έναν από τους οπερατέρ, θα πρέπει να πάει στο βουνό να το μαζέψει μόνη του στο μαγικό νερό.